Κυρίες και κύριοι βουλευτές, με αφορμή τη χθεσινή δήλωση του κυρίου Πρωθυπουργού περί διαλόγου μεταξύ των πολιτικών δυνάμεων γύρω από τον μείζωνα για εμάς εθνικό κίνδυνο της λαθρομετανάστευσης, θα εκθέσω εντάχει τις θέσεις και τις προτάσεις του κινήματός μας. Το πρώτο ερώτημα που τίθεται αφορά το πόσο ουσιαστικός μπορεί να είναι ένας διάλογος για το εν λόγω ζήτημα εντός αυτής της αιθούσης. Οι θέσεις όλων των πολιτικών δυνάμεων είναι εν πολλοίς γνωστές. Ουδής πρόκειται να αλλάξει. Η αριστερά θα επιζητά την ανεφόρον νομιμοποίηση όλων των λαθρομεταναστών. Οι συγκυβερνώντες θα αρνούνται να αναλάβουν στην πράξη τις ευθύνες τους. Η Χρυσή Αυγή θα επιμένει εσάη στη βάση των προγραμματικών της θέσεων, δηλαδή στο να εφαρμοστεί επιτέλους η κείμενη νομοθεσία και όλοι οι λαθρομετανάστες να επαναπροωθηθούν άμεσα στις χώρες προέλευσής τους. Φυσικά, οποιαδήποτε άλλη απόφαση πέραν αυτής θα αποδείξει πως το πολιτικό μας σύστημα όχι μόνο αδιαφορεί για την τραγική κατάσταση που αντιμετωπίζει σήμερα ο ελληνικός λαός, αλλά αρνείται να τηρήσει και την ελληνική νομοθεσία, χαρίζοντας δικαιώματα σε αλλοδαπούς που παραβίασαν τα σύνορά μας και δεν σεβάστηκαν τους νόμους και τις αρχές του κράτους μας. Διάλογος λοιπόν. Ο διάλογος αυτός σίγουρα δεν μπορεί να είναι αποτελεσματικός εάν περιοριστεί εντός του Κοινοβουλίου, δηλαδή πέριξ της πλατείας Συντάγματος. Πρέπει να ξεκινήσουμε μια περιήγηση στο ιστορικό κέντρο των Αθηνών, στην οδό Σωκράτους, και από εκεί στα στενά κάτω από την οδό Αχαρνών. Νύχτα ασφαλώς, και αν μιλάμε για τους αρμοδίους υπουργούς, χωρίς την πολυάνθρωπη αστυνομική δύναμη που τους συνοδεύει, χωρίς τους ενόπλους ακολούθους τους. Πρέπει να πάμε όλοι μόνοι μας μια νύχτα στο 6ο δημοτικό διαμέρισμα του Δήμου Αθηναίων και από εκεί σε 2 ξεχωριστά σημεία της χώρας που τα ενώνει ένας κοινός τόπος θλιβερός και μακάβριος. Στη συμβολή των οδών 3η Σεπτεμβρίου και Υπήρου και στην πόλη των Πατρών, στην περιοχή Κρία Ιτεών, εκεί όπου 2 συμπατριώτες μας δολοφονήθηκαν εν ψυχρό για το απόλυτο τίποτα. Για να γίνει ουσιαστικός διάλογος για το λαθρομεταναστευτικό, πρέπει, κύριοι Υπουργοί, να δείτε τα μαχαίρια που τα στρέφουν οι Αφγανοί μέσα στο σώμα του 30χρονου Έλληνα στην Πάτρα για να τον τελειώσουν. Από αυτή τη βάση και μόνο μπορεί να ξεκινήσει ένας πραγματικά επικοδομητικός διάλογος για αυτό το τεράστιο ζήτημα και όχι από αερολογίες. Ο λαός έξω πεθαίνει και εμείς εδώ καλούμαστε εκ του ασφαλούς να κάνουμε εν καιρό έναν αόριστο διάλογο. Η πρόταση αυτή του κυρίου Πρωθυπουργού αποτελεί για εμάς ξεκάθαρο εμπεγμό. Οφείλω να απευθυνθώ ξεχωριστά στους κυρίους Υπουργούς Δημοσίας Τάξεως και Δικαιοσύνης ως καθήλυνα αρμοδίους για την επίλυση αυτού του τερατώδους προβλήματος. Σημειώστε παρακαλώ μια σημαντική λεπτομέρεια. Όλοι οι λαθρομετανάστες που έχουν σκοτώσει, που έχουν διαπράξει δηλαδή ανθρωποκτονίες στη χώρα μας, ήταν όλοι ανεξαιρέτως όχι απλά σεσημασμένοι, αλλά είχαν συλληφθεί και καταδικαστεί επανειλημμένως για κακουργήματα. Κυκλοφορούσαν όμως ελεύθεροι. Από εδώ προκύπτει πως το σύστημα πάσχει και οι αποφάσεις που θα ληφθούν πρέπει να έχουν ως κύριο στόχο τη σκλήρυνση των μέτρων καταστολής και σοφρονισμού. Δεν μπορεί η Ελλάς να έχει μετατραπεί σε παράδεισο για κάθε εγκληματικό στοιχείο της γης, από τους Αφγανούς μαχαιροβγάλτες μέχρι τους Αλβανούς ληστές που σε ξυπνούν νύχτα εντός της οικίας σου και σε σημαδεύουν στο πρόσωπο με το Καλάζνικοφ. Σε πρώτο χρόνο είναι απαραίτητη η λήψη μιας σειράς μέτρων για τον περιορισμό αυτής της ασύμμετρης απειλής, διότι οι ανεξέλεκτες ροές εκατομμυρίων λαθρομεταναστών συνιστούν ασύμμετρη απειλή για το ελληνικό κράτος. Αρχικά λοιπόν κοιτάμε τις πύλες εισόδου, λήψη άμεσων κατασταλτικών μέτρων για τη διαφύλαξη των χερσαίων συνόρων μας στον Εύρο, μεταφορά ειδικών μονάδων του ελληνικού στρατού στην περιοχή που και τον εξοπλισμό διαθέτουν και την κατάλληλη εκπαίδευση για να δώσουν λύσεις στο πρόβλημα. Εξίσου σημαντική είναι η εκ νέου διασπορά των ελληνικών ναρκοπαιδείων κατά προσωπικού.
Ταυτόχρονα στις αστικές και αγροτικές περιοχές ειδικός σχεδιασμός αστυνομικών επιχειρήσεων για τη σύλληψη και επαναπροώθηση στις χώρες προέλευσής τους όσων ξένων έχουν εισέλθει παράνομα στην Ελλάδα. Τέλος, σε επίπεδο δικαστικού και σοφρονιστικού συστήματος, ιδιώνυμο όποιο έγκλημα τελεί παράνομος αλλοδαπός. Οι ποινές δεν θα πρέπει να εκτείονται σε φυλακές, αλλά σε ειδικούς χώρους κράτησης, όπου παράλληλα θα παράγεται έργο υπέρ του δημοσίου. Η Χρυσή Αυγή τα τελευταία έτη έχει πραγματοποιήσει ένα δυναμικό πολιτικό αγώνα ενάντια στα μείζωνα προβλήματα της λαθρομετανάστευσης και της εγκληματικότητας. Με το νέο θεσμικό μας ρόλο ξεκινάμε την κοινοβουλευτική μας δράση εστιάζοντας στα προβλήματα αυτά που ταλαιπωρούν στην κυριολεξία εκατομμύρια συμπατριώτες μας. Είμαστε έτοιμοι να καταθέσουμε το πρωί της Δευτέρας πρόταση νόμου για την κατάργηση του περιβόητου νόμου 3838 του 2010, του νόμου Ραγκούση από το όνομα του Υπουργού εκείνου της κυβερνήσεως Παπανδρέου. Επειδή, όπως ακούστηκε προηγουμένως, ανάλογη πρόταση σκοπεύει να καταθέσει και το κόμμα Ανεξάρτητοι Έλληνες, καλούνται οι ηθήνοντες του εν λόγω κόμματος σε διάλογο για την έβρεση των σημείων συγκλήσεως στις δύο προτάσεις, ούτως ώστε να ενισχυθεί κοινοβουλευτικά το λαϊκό πλέον αίτημα για την κατάργηση του νόμου αυτού, που θα δώσει και το έναυσμα για συνολική αλλαγή της μεταναστευτικής πολιτικής στην Ελλάδα. Κάποιοι σκοτεινοί κύκλοι έχουν θέσει πράγματι ως στόχο, και αυτό το δηλώνω με τα λόγου γνώσεως, να μετατρέψουν τη χώρα μας σε ένα άθλιο προτεκτοράτο κατοικούμενο από υπανθρώπους, χωρίς συνείδηση, χωρίς πατρίδα, χωρίς πολιτισμό, χωρίς ψυχή στην ουσία, διότι άνθρωποι χωρίς ψυχή, δηλαδή χωρίς τη φυλή ορωμένη εκ των έσω, είναι το έρμα στο αιώνιο ταξίδι της ιστορίας. Επαφίεται στο δικό μας πατριωτισμό η σωτηρία του μέλλοντός μας. Δεν θα υπάρχουν αγέννητοι Έλληνες για να μας δικάσουν, θα υπάρχουν όμως νεκροί, και αυτοί θα είναι κριτές αμήλικτοι. Πιο σκληρός όμως θα είναι ο ίδιος μας ο εαυτός. Απέναντι σε αυτόν ας σταθούμε όλοι και ας αναλογιστούμε εάν έχουμε κάνει έστω και μία μικρή θυσία για την τεράστια υπόθεση της πατρίδας μας. Ευχαριστώ.